επιστρέψαμε στο πρωινούλι μας και ήρθε η ώρα να γυμναστούμε, διότι μαζί μας είναι ο κύριος Χρήστος Τσεκούρας. Καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Instructor, Gyrotonic Instructor, έτσι. Της μεθόδου Gyrotonic. Μαζί με την κούκλα την Χριστιάνα. Καλώς ήρθες, Χριστιάνα, και εσύ. Μου επιτρέψεις, Χρήστο, να σου μιλάμε στον ελληνικό και εγώ και ο Γιάννης? Εννοείται. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι ακριβώς είναι το Gyrotonic? Λοιπόν, πολλής λόγος γίνεται τώρα τελευταία για το Gyrotonic, ειδικά στην Αμερική. Όλοι οι celebrities κάνουν Gyrotonic και το επιδεικνύουν με κάθε τρόπο. Εμείς βέβαια το γνωρίζουμε πάρα πολλά χρόνια, το έχουμε τα τελευταία 10 χρόνια στην Ελλάδα και το θεωρούμε ίσως το πιο σημαντικό τρόπο εκγύμνασης. Είναι μια ήπια γυμναστική που βοηθάει όμως πάρα πολύ τον οργανισμό, τη λειτουργική ικανότητα όλων των αρθρώσεων, δίνει ελαστικότητα, δυναμώνει τους μυς και προλαμβάνει από πάρα πολλούς τραυματισμούς. Υπάρχει κάποιος περιορισμός στις ηλικίες, να το κάνουν όλοι? Το κάνουν όλοι. Για... Εμείς στο δικό μου κέντρο, στο Φύσιο Κίνησης, έχουμε όλες τις ηλικίες, έχουμε μικρά παιδάκια μέχρι υπερήλικες. Είναι ήπια άσκηση, δεν έχει πολλές απαιτήσεις και ο καθένας πάει με όσο μπορεί. Είναι δύσκολο να το μάθει κανείς? Όχι, δεν είναι δύσκολο. Γι' αυτό ακριβώς και σήμερα η Χριστιάνα, που είναι μια νέα μου μαθήτρια, που δεν έχει πολλή εμπειρία, θα δείτε πόσο εύκολα μπορεί να το ακολουθήσει. Να ρωτήσω κάτι εγώ, συγγνώμη, μου. Είναι κάτι που αποκλειστικά θέλει δάσκαλο ή είναι κάποιος ο οποίος μπορεί να το κάνει και μόνος του? Μπορεί να το κάνει μόνος του. Εμείς έχουμε και μηχανήματα στα οποία κάνουμε τη γυμναστική και βοηθάμε τον άνθρωπο να μάθει τις κινήσεις. Μπορεί να γίνει σε σκαμπό, όπως θα δείξουμε σήμερα, και μπορούν και οι τηλεθεατές μας να το κάνουν αυτό στο σπίτι τους. Δηλαδή να πάρουν το σκαμπό τους και να κάτσουν να ακολουθήσουν εμάς. Οπότε παρακολουθήστε πολύ προσεκτικά το Χρήστο, διότι αυτό μπορεί να το κάνετε και εσείς στο σπίτι σας. Και πραγματικά, εγώ ξέρεις, τον είχα πιάσει το Χρήστο στο διάλειμμα και του έκανα πάρα πολλές ερωτήσεις, διότι πολλοί μυοσκελετικοί πόνοι σχετίζονται και με το άγχος και με το στρες και με την πίεση. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Αυτό είναι ένα ολιστικό σύστημα που αντιμετωπίζει τον άνθρωπο και ως προς το συναίσθημα και ως προς το σώμα του. Άρα θα μας βοηθήσει και να χαλαρώσουμε και να γυμναστούμε ταυτόχρονα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα ανταπεξέρχομαστε στο καθημερινό άγχος χωρίς προβλήματα. Διότι και εσείς και στο κέντρο σας, πέρα από φυσικοθεραπείες, ασχολείστε και με την ευεξία, με το ΕΒΣ πολύ σημασία στην ευεξία και στην πρόληψη. Αυτό θέλουμε να μην έρχονται σε εμάς για να κάνουμε μετά. Να προλαμβάνουμε έτσι οποιαδήποτε καταστάση. Τα στρωματάκια αυτά έχουν κάτι το ιδιαίτερο? Έχουν ιδιαίτερα, ναι. Στην κατασκευή τους είναι ιδιαίτερα για να μπορούν να διευκολύνουν τις κινήσεις. Γιατί οι κινήσεις δεν γίνονται μόνο στο σκαμπό, γίνονται και κάτω. Μπορεί να γλιστράει το σώμα για να γίνονται. Είναι τρισδιάστατες κινήσεις. Είναι ένα τρισδιάστατο σύστημα. Και γι' αυτό μπορούμε να βάλουμε και τα πόδια μας και στο πλάι. Ωραία. Μπροστά, πάμε να δούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε δείχνοντας ασκήσεις που έχουν να κάνουν με τη σπονδυλική στήλη, που μπορούν όλοι να μας ακολουθήσουν. Αυτό είναι το arch, που είναι η έκταση του κορμού, και το curl, που είναι η κάμψη. Arch, κάνουμε ήπιες κινήσεις, δημιουργούμε τόξα, τα φυσικά τόξα που μπορεί να δημιουργήσει η σπονδυλική στήλη. Πόσες φορές το κάνουμε αυτό? Μπορούμε να κάνουμε 3-4 επαναλήψεις, χωρίς να υπερβάλλουμε, ο καθένας όσο μπορεί. Άνθρωποι που έχουν προβλήματα με τη σπονδυλική του στήλη, αυγενικό, σφιαλγία, κάνοντας αυτό ξυπνάνε τους ραχαίους τους μυς και αποκτούν ελαστικότητα. Πολύ ωραία. Και πάμε να κάνουμε spiral, στρίβουμε, που είναι η στροφή της σπονδυλικής στήλης. Θέλουμε να γυρνάνε όλα τα κομμάτια της σπονδυλικής στήλης χαμηλά, και η κοιλιά μας και ο θώρακας και ο αυχένας. Βλέπετε, ψηλώνουμε και στρίβουμε ότι μπορεί να στρίψει πάρα πολύ τελικά το κεφάλι μας αν εκμεταλλευτούμε όλα τα κομμάτια της σπονδυλικής στήλης. Στην ουσία, δηλαδή, με το Gyrotonic κάνουμε και την πρόληψη που λέγαμε πριν, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι το σημαντικό. Εκπαιδεύουμε δηλαδή το σώμα μας στις βασικές κινήσεις, ξεκινώντας πάντα από τα βασικά. Πάμε να κάνουμε το side arch, που είναι η πλάγια κάμψη. Δημιουργούμε πάλι ένα τόξο, πολύ ήπιο, και από την άλλη μεριά. Και δεν είναι τυχαίο, όσο δείχνετε εσείς, να πούμε το γεγονός ότι στην Αμερική είναι μια πάρα πολύ δημοφιλής άσκηση που θα τη χαρακτηρίσουμε τακτική τρόπο ζωής, εγώ θα τον έλεγα. Και τρόπο ζωής, γιατί μπορείς να το κάνεις μόνος σου αυτό, δηλαδή δεν χρειάζεσαι κάποιον instructor. Αν μάθεις τις κινήσεις αυτές, μπορείς να τις κάνεις μόνος σου. Υπάρχουν πάρα πολλά βιντεάκια με τη Μαντόνα και τη Lady Gaga που τα χρησιμοποιούν ακόμα και πριν βγουν στη σκηνή, ακριβώς για να έχουν αυτή την ετοιμότητα στο σώμα τους και να μπορούν να κάνουν το performance και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται. Αλήθεια, λέτε, ναι. Πάμε να κάνουμε κι άλλη μια κινησούλα.
το side shift, να μετατοπιστεί πλάι ο κορμός, έτσι ώστε να κινητοποιηθούν και οι πλευρές μας. Αυτό στην ουσία από τη μέση ή από πιο πάνω. Εκμεταλλευόμαστε όλη τη σπονδυλική στήλη, μετατοπίζουμε τις πλευρές μας πλαγίως και έτσι ξεμπλοκάρουμε και το θωρακά μας. Πολύ ωραία. Πάμε να δείξουμε κάτι που είναι πολύ αντιπροσωπευτικό. Είναι τα waves. Πάμε. Arts. Πάμε πίσω και dive. Πάντως να σας πω κάτι. Είστε τόσο ήρεμος άνθρωπος. Τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτή τη ζωή. Αποπνέετε πραγματικά μια ηρεμία, μια θετική ενέργεια. Νομίζω ότι αυτό μου το έχει διδάξει το ίδιο το Gyrotonic. Πολύ ωραία, Χριστιανά. Πάμε άλλη μια φορά. Συγγνώμη, Χριστιανά, δηλαδή δεν γνωρίζει. Μια χαρά τα καταφέρνει τέλεια, έτσι. Πάρα πολύ καλά. Μπράβο, Χριστιανά. Πολύ ωραία. Και πάμε να κλείσουμε τα πόδια μας. Και πάμε μπροστά. Εδώ είναι πραγματικά σαν να κάνουμε manual therapy. Εγώ που είμαι φυσικοθεραπευτής και γνωρίζω αυτή την τεχνική, με αυτόν τον τρόπο κάποιος μπορεί να κινητοποιήσει τη σπονδυλική του στήλη, μπορεί να ακουστούν κάποια κρακ-κρακ, όμως μετά η ανακούφιση είναι εκπληκτική. Είναι ανακουφιστικά τα κρακ-κρακ. Δηλαδή γίνεσαι ο χειροπράκτης του εαυτού σου. Ακριβώς, αυτός είναι ο σκοπός. Όταν θέλεις να εκπαιδεύσεις κάποιον, να γίνει ο ίδιος θεραπευτής του εαυτού του. Έτσι. Πολύ ωραία. Εγώ τα ακούω τα κρακ-κρακ. Τέλεια. Να προχωρήσουμε και να δείξουμε κάποιες κινήσεις στο στρωματάκι. Βέβαια, ναι, ωραία. Θέλουμε πολύ. Αν δεν έχουμε στρωματάκι, πού μπορούμε να το κάνουμε? Στο πάτωμα, σε ένα χαλάκι, δεν έχει ιδιαίτερη σημασία. Λοιπόν, πάμε να γονατίσουμε εδώ. Και πάμε τα χέρια μας μπροστά. Και arts. Πολύ ωραία. Αυτό το arch που λέτε τι σημαίνει? Είναι η έκταση του κορμού. Είναι το βασικό, το οποίο φαίνεται και στο λογότυπο. Αν δείτε, δείχνει το τόξο που δημιουργεί η σπονδυλική στήλη. Έτσι λοιπόν δυναμώνουμε τους ραχαίους μας και τους κοιλιακούς. Εδώ με το curl δυναμώνουμε. Πολύ ωραία. Ωραία. Άρα λοιπόν, όσο εσείς κάνετε τις ασκήσεις, να πούμε πάνω, ότι είναι για όλες τις ηλικίες, ότι μπορούμε οπουδήποτε να κάνουμε τη μέθοδο Gyrotonic. Ακριβώς. Πολύ σημαντικά πράγματα. Δείτε τώρα εδώ ένα πολύ ωραίο στρίψιμο πάλι της σπονδυλικής στήλης. Πάλι ξεμπλοκάρουμε όλα τα κομμάτια της. Δυναμώνουμε και το στήθος με αυτόν τον τρόπο και την πλάτη και τους κοιλιακούς. Αυτό θέλω να το κάνω μπροστά, και εγώ. Πάμε μπροστά, πάμε εδώ. Και πολύ ωραία. Δες λίγο την κίνηση, άκουσε τη μουσική που σε χαλαρώνει, αλλά σε βοηθάει να πας με τη ροή που θέλει αυτό το σύστημα. Άλλη μια φορά. Πολύ ωραία. Και πάμε και τα δύο χέρια. Και μένουμε εδώ και μικρά pulsations. Για να ανοίξει πιο πολύ η θωρακική μοίρα. Άνθρωποι που έχουν κύφωση ή σκολίωση, πραγματικά αλλάζει το σώμα τους. Αλλάζει το σώμα τους.